είχαμε μείνει στο τέταρτο Σαμάρι και στον εσωτερικό του Κριτή, ο οποίος είναι ο θανατηφόρος Κριτής. Και τι είπαμε εκεί? Σταματήσαμε εκεί που προάγει αυτός τον εαυτό του με τον εαυτό του. Ο άνθρωπος που βιώνει μέσα στο τέταρτο Σαμάρι, είτε το γνωρίζει είτε όχι, πράττει αυτή την πιο εξευτελιστική πράξη. Την πράξη να συγκρίνει σχεδόν πάντα τον εαυτό του με τον εαυτό του και να τον επενεί και να τον συγκρίνει με τους κατώτερους του. Έτσι επαναπάβεται και βραβεύει απευθείας τον εαυτό του με τον εαυτό του. Έτσι, όταν ο ίδιος συγκρίνει τον εαυτό του με τους κατώτερους, σίγουρα υπερέχει. Ποτέ δεν ζυγίζει τον εαυτό του με ανώτερους του ή και καλύτερους και σπανιότατα τολμάει να κοιτάξει τον εαυτό του στην θεότητα, στο πρόσωπο, στο ανθρώπινο, στο λόγο του Χριστού. Τολμάει. Ας λέει ότι πάει. Γιατί θα δει πόσο λίγος είναι. Ποτέ δεν ζυγίζει τον εαυτό του με ανώτερους του ή καλύτερους του. Επιμένω, αυτούς όλους τους αισθάνεται δικούς του, φίλους του, σαν ένα όμοιο κομμάτι του εαυτού του. Έτσι και πάλι μυστικά επαναπάβεται, βραβεύει και θριαβεύει τον εαυτό του για τη χάρη του που τόσο μοιάζει στους ανώτερους του. Όλα αυτά όμως και τα κάτω και τα ίσα με τον εαυτό του και αυτά τα άσχημα, όλα αυτά συμβαίνουν από τη θανατηφόρα πανουργία του εσωτερικού του τυράννου. Ο εσωτερικός του Κριτής το ρίχνει στα κατώτερα της ανθρώπινης υποστάσεως, μη βλέποντας ότι έχει φτάσει να είναι απάνθρωπος πολλές φορές ή στον εαυτό του και στα γύρω του. Μάλιστα, οι άνθρωποι αυτοί χτίζουν μοντέλα ζωής, τα οποία μοντέλα ζωής δεν έκαναν εμάς ευτυχισμένους. Παρά τα αυτά, υποχρεώνουμε ολόκληρες τις νέες γενιές να εισέλθουν, να ζήσουν, να υπηρετήσουν μοντέλα ζωής, τα οποία εμείς οι ίδιοι δεν ευτυχήσαμε και υποχρεώνουμε τους νεότερους να το ακολουθήσουν με τα συν και τα πλην αυτού που κάνουμε. Αυτό που πράττει είναι εξευτελιστικό, το να ζυγίζει τον εαυτό του με τον εαυτό του, το να ζυγίζει τον εαυτό του με τους κατώτερους. Είναι εξευτελιστική πράξη που μπορεί να κάνει κάποιος άνθρωπος στην ιερή υπόσταση που φέρνει μέσα του. Είναι εξευτελισμός όταν επενείς, προάγεις, πενεύεις και όλα αυτά, δείχνεις αγάπη για τους ανώτερους, αλλά ο βαθύτερος σκοπός σου δεν είναι να τους μοιάσεις και να ανέβεις, δεν είναι να παραδεχτείς ότι είναι υπέροχη, είναι καλύτερη, δεν είναι αυτό, είναι να θρέψεις τον εαυτό σου μέσα στην προσωπική σου επιτυχία για το θανατηφόρο Κριτή, και εκεί θα συνεχίσεις να είναι ο άνθρωπος ελάσσον, μη έχοντας όλα αυτά. Για αυτό την εξευτελιστική πράξη που εδώ λέω, πρόκειται για αυτά που ο λαός συχνά λέει. Αυτοί αγιοποίησαν μοναχοί τους τον εαυτό τους. Το στέκει. Και πάλι ο λαός λέει σε άλλους λόγους. Μαζεύτηκαν πολλοί από δάφτους και άρχισαν να τιμούν ο ένας τον άλλο. Συνήθως αυτό είναι γνώρισμα δελειρό του εσωτερικού τυράννου να περιφέρεται ο ίδιος ο άνθρωπος και να βροντοφωνάζει τα καλά που έκανε αυτός στους συνανθρώπους του. Βγαίνει και καυχάται για κάθε τι καλό που έκανε στους συνανθρώπους του. Δημοσίως, παντού, το διαλαλεί. Αν έχεις δεχτεί βοήθεια από αυτόν τον άνθρωπο οποιασδήποτε μορφής, αλίμονο σε σένα που το δέχτηκες. Τώρα έρχομαι σε ένα άλλο κομμάτι για να δείξω το θανατηφόρο Κριτή και θέλω να θυμάστε ότι ακόμα πάμε στο τρίτο βίντεο, μιλάω για ένα από τα προσωπία αυτού του Σαμαριού. Στον άθλο λοιπόν το μυθολογικό του Ηρακλή, στη μάχη που έδωσε εναντίον της Λερναίας Ύδρας, εκεί που έκοβε το ένα κεφάλι και φύτρωναν στη θέση του δύο, η τελική
Νίκη του ήρωα εκεί σκοτώνοντάς την είναι η νίκη του πάνω στον εσωτερικό θανατηφόρο κριτή του. Φώνευσε το κτήνος μέσα του, βέβαια εκεί, στην μυθολογία. Σταματάει στο ότι το τελευταίο κεφάλι της Λερναίας Ύδρας, που δεν είναι εδώ ώρα να τα μιλήσουμε αυτά, άλλωστε δεν είναι στο δικό μου τόσο περιεχόμενο, απλά έχουν μέρος σοφίας, έχουν μέρος αυτογνωσίας, έχουν μέρος, δείχνουν τις δυνάμεις του ανθρώπου, γιατί μιλάμε για τον εσωτερικό κριτή που ενώ φαίνεται το ψαλίδι σε ένα, πετάγονται δύο κεφάλια και πάει λέγοντας. Εκεί, ενώ νίκησε και υποτίθεται ότι το σκότωσε, ήξερε ότι για λίγο καιρό θα μένω. Είναι ο έλεγχος πάνω στο εγώ. Είναι η διαχείριση ότι για τους ανθρώπους που δεν μπορούν να απαλλαχθούν και να ελευθερωθούν και να απουσιάζει πραγματικά το εγώ από μέσα τους και από πάνω τους και στις αντιλήψεις τους και στις πίστες τους και στα ιδεότητα τους και στη θρησκεία τους και στην προσωπικότητά τους, αλλά θα έχουν τουλάχιστον μία διαχείριση που θα επιτρέπει στην ύπαρξή τους να είναι αθλητής πνευματικός, να προσέχει πάντοτε, να μην εκφράζεται αυτό το θηρίο, κάποια διαχείριση σωστότερη, πιο σοφή, πιο φιλοσοφημένη και σε ό,τι αφορά τους συνανθρώπους τους που θα πάρουν από τα διδάγματά του, θα πάρουν από την σοφία του, από τη γνώση, από την παρουσία του, από την καθημερινότητά του και θα πάω και πιο ειδικά, που θα πάρουν από την αγκαλιά του. Έχει σημασία που το λέω γιατί αυτό αφορά πάρα πολύ τα ζευγάρια. Εκεί λοιπόν στον Ηρακλή που φώνευσε το κτήνος μέσα του, η αρχαία μυθολογία διδάσκει πολλά πράγματα που αναφέρονται στον άνθρωπο και στις δυνάμεις του κρυπτογραφικά. Ο άθλος του Ηρακλή και η νίκη του το απέδωσε μεγάλα πεδία εσωτερικής δύναμης. Αυτά είναι βέβαια σύμβολα, πάλι επαναλαμβάνω. Αναφέρονται όμως στον κάθε εμάς που θα τύχει, σαν άλλοι Ηρακλήδες, να μπούμε στη μάχη για να ξεριζώσουμε από τα βάθη του νου μας, της ψυχής μας, των ιδεών μας, των πίστεών μας, την εσωτερική κρίση. Την κακή εσωτερική κρίση, τη θανατηφόρο κρίση, που η μυθολογία εκεί την ονομάζει Λερναία Ύδρα και εδώ εγώ την λέω εσωτερικό τύραννο θανατηφόρο κριτή. Στη μυθολογία περιγράφει ότι εκείνο το φοβερό τέρας κατοικούσε στα βρώμικα νερά της Λέρνης, έτσι ονομάζει, που έτρωγε ανθρώπους και ζώα. Λέει ότι είχε 9 κεφάλια. Η διαφορά μας είναι, τα 8 ήταν εθνητά και ένα ήταν αθάνατο. Ακόμα λέει και η ανάσα της ήταν μολυσμένη και όποιος ανέπνεε την ανάσα της πέθανε. Οφείλω, επειδή είπα δεν θα περιοριστώ σε αυτό το σαμάρι, δίνω μεγάλη βάση σε αυτό, γιατί οποιοσδήποτε άνθρωπος λυτρωθεί από τον εσωτερικό του κριτή, η ύπαρξή του θα γίνει παράδεισος, η ύπαρξή του θα έχει σοφία, θα αναπνέει άρωμα ζωής, θα απέχει ο θάνατος από μέσα του και από έξω. Οι ιδέες του, οι πίστες του, οι αντιλήψεις, η πόνη της χαράς, η πόνη της ζωής, η χαρά της ζωής και όλα τα της ζωής θα είναι μεγαλείο, θα είναι δρόμος που θα οδηγεί τον εαυτό του και άλλους στην ύπαρξη της ζώσα, την ζωντανή ύπαρξη και όχι στην ύπαρξη της απώλειας, της μιζέριας, της μικρότητας. Λέει ότι ήταν η ανάσα της, η πνοή, παρακαλώ, μολυσμένη και όποιος την ανέπνεε πέθανε. Ο κάθε άνθρωπος, η ύπαρξή του εκπνέει ένα άρωμα. Θα λέγαμε το προσωπικό του άρωμα. Αυτό το άρωμα του κάθε ανθρώπου μπορεί να είναι άρωμα ανθρωπιάς, ωραιότητας, γλυκύτητας, κοινωνία ζωής, να είναι ζωηφόρος ενέργεια, αλλά μπορεί ο άνθρωπος αντί για άρωμα ζωής να έχει και άρωμα θανάτου, άρωμα κοσμικήλας, άρωμα άσχημα αρώματα. Αυτά είναι η ανάσα. Πρόσεχε όμως κάτι βαθύτερο που θα σας πω. Προσέχετε παρακαλώ. Ανάσα είναι η πνοή των λόγων μας, μέσα και έξω του λόγου μας. Η πνοή είναι το πνεύμα της υπαρξιός μας. Η ποιότητά μας που εκπνέει, είναι το πνεύμα μας.
Η ψυχή είναι η ολότητα. Το μέσα μας, ο εσωτερικός μας άνθρωπος είναι το παιδί της ψυχής μας. Θα λέγαμε η πεμπτουσία της ψυχής. Και η ποιότητα του εσωτερικού μας παιδιού, της οντότητας που ζει μέσα μας, είναι η πνοή. Η πνοή που έχει τη ζωή μας. Αν είμαστε υπάρξει ζωής, η πνοή μας πνέει ζωή. Αν είμαστε οντότητες θανάτου, μίσους, μικρότητας και όλα αυτά, δουλικότητας, εντάσεων, πτωτικού ανθρώπου, δεν μιλάω για τα κατώτερα στοιχεία της ανθρώπινης προστάσεως. Βιολογικού ανθρώπου, η πνοή μας είναι λερναίας ύδρας. Η πνοή μας πνέει θάνατο, στενότητα. Πνέει, δίνει πνεύμα με όρια τα οποία σταματούν στη βιολογία μας, στη μικρότητά μας, στην αμέτωχη του θεϊκού μας, της θεϊκής μας υποστάσεως. Αμέτωχη της ιερότητας της ψυχής μας. Αμέτωχη ως υπάρξη ζωής. Εάν βάζαμε με ένα άλλο παράδειγμα που δείχνει ταυτόχρονα και την τριαδική διάσταση και το μεγαλείο του Θεού, θα λέγαμε με ένα απλό παράδειγμα ότι όλη η φύση, όλη η δημιουργία, ο ήλιος, τα συστήματα, τα κυκλώματα των θαλασσών, τα πάντα, οι νόμοι φυσικής, βιολογίας, κοσμολογία, όλα, οι ανώτεροι νόμοι, οι κατώτεροι νόμοι, τα πάντα, ας πούμε ότι τα βλέπουμε όλα μέσα σε ένα δέντρο, σε ένα πορτοκάλι. Αυτό είναι η ψυχή μας, η ολότητα των πάντων, ο ήλιος, το βράδυ, η μέρα, η δροσιά, τα πάντα, η θέρμη, η γη, τα πάντα, το δέντρο. Ας πούμε είναι το όλον αυτό που χρειάζεται για να υπάρχει ένα δέντρο στην φυσική διάσταση. Θα το πούμε έτσι σε απλή γλώσσα. Τι γίνεται? Αυτό το όλον, η ψυχή μας, έχει μέσα της ένα δέντρο. Υποθετικά παίρνω το πορτοκάλι που το γνωρίζετε όλοι. Η πορτοκαλιά τώρα είναι ο Χριστός, η πορτοκαλιά είναι ο εσωτερικός μας άνθρωπος. Το άλλο είναι η ψυχή μας. Το άλλο είναι ο Θεός. Το υπερβατικό που δεν το γνωρίζουμε. Φτάνει. Αυτό που γίνεται φανερό, αυτό που δίνεται σε εμάς, τι είναι? Πορτοκαλιά, το δέντρο. Ένα δέντρο που εκπροσωπεί τα πάντα μέσα στη δημιουργία. Ωραία. Το δέντρο αυτό είναι ο εσωτερικός μας άνθρωπος. Ο Χριστός για τον Θεό. Για μας η ψυχή, για τον Θεό η ολότητα του Θεού. Για εμάς ο εσωτερικός μας άνθρωπος, για τον Θεό, για την ολότητα του Θεού, ο Χριστός, η παρουσία του, η ενσάρκωσή του, το παρόν στην εδώ ζωή. Η ποιότητα που εμείς σαν οντότητες έχουμε, το πορτοκάλι δηλαδή, που το εσωτερικό μας παιδί, η ποιότητά του είναι το πνεύμα μας. Τι ποιότητα ύπαρξης έχουμε? Καλή, τασσόμαστε στα καλά όντα. Κακή, τασσόμαστε στα άσημα όντα. Μεσαία, διαστάσεις στα μεσαία όντα. Τι γεύση έχει αυτό, τι άρωμα έχει αυτό, πόσο ωραίο είναι. Το ίδιο, αυτό όταν το στύψουμε, οι θρεπτικές αξίες, το ωφέλιμον όλου αυτού του χυμού του πορτοκαλιού που βγήκε από το εσωτερικό άνθρωπο το δικό μας, είναι το πνεύμα μας, η ποιότητά μας. Έτσι και από τον Θεό, από τον Χριστό, που είναι το εσωτερικό παιδί του, το εσωτερικό, το είναι του Θεού, όταν το στύψουμε, είναι το πνεύμα του Άγιον. Γι' αυτό είναι τριάδα, δεν χάνεται. Βέβαια το παράδειγμα είναι σε μικρή διάσταση. Δεν έχετε δει που εμείς μιλάμε με το μέσα μας, ο νους με την καρδιά μας, τη καρδιά μας μέσα στην ολότητά μας, όλο αυτό που την ύπαρξή μας. Η ύπαρξη των Θείων, η διάνοια και η νόησή μας είναι που μιλάει ο λόγος και το πνεύμα, το παιδί μέσα μας που έχει την ποιότητα. Ναι? Το ίδιο αντιστρόφως και κατά μεγαλοσύνη στην ύπαρξη της υπέρτατης δυνάμεως και αγάπης του Θεού. Επανερχόμαστε. Τι έγινε με την πνοή εκεί της λερναίας ύδρας? Όποιος άνθρωπος βιώνει στον εσωτερικό Κρητή, στο τέταρτο σαμάρι του σαμαριού και η πνοή του κρύβει μέσα της θανατηφόρο δηλητήριο. Τι θέλω τώρα να πω περισσότερο? Όσο ο άνθρωπος αυτός δεν έχει ξεριζώσει από μέσα του την εσωτερική κρίση, είναι αδύνατο, είναι αδύνατον
να βιώσει τον θεϊκό άνθρωπο της ψυχής του. Είναι αδύνατο να γνωρίσει όντως την λαμπρότητα του φωτισμένου νου. Είναι αδύνατο, αδιανόητο να βιώσει την εσωτερική κάθαρση. Είναι αδύνατον, ανθρωπέ μου, να έχει ελευθερία αληθινή. Είναι αδύνατον η αγάπη του να είναι αγάπη η οποία έχει μέσα της το μυστήριο της ενέργειας της ζωής. Αυτό είναι μυστήριο. Λέμε την αγάπη μυστήριο γιατί έχει ενέργεια ζωής. Ο άνθρωπος λοιπόν, όταν όμως ξεριζώσει από μέσα του τον εσωτερικό κριτή, τότε θα βιώνει σε όλο το είναι του, στους χώρους του, χαρά ζωής, νιρβάνα, αρμονία αγάπης, θα τελειοποιείται μέσα στις σφαίρες, στις σκέψεις, στα συναισθήματά του, στα όνειρά του, στα οράματά του, στις αντιλήψεις του από αγάπη, από ένα φιλικό πλησίασμα. Θα βιώνει μια ατέρμονη ευφροσύνη και τότε μέσα του θα ακούει όλο το σύμπαν να του φωνάζει ότι είσαι αγαπητός. Βγαίνει από το στρες και το άγχος, βγαίνει χωρίς να ξυπάζεται και χωρίς να καταθλίβεται και είναι όντως αγαπητός, είναι ύπαρξη αγάπης. Εκεί η πνοή του ανθρώπου υπαρξιακά που έχει λυτρωθεί από τον εσωτερικό κριτή, όντως και στις σκέψεις, στις αντιλήψεις, στους λόγους του, στο χαρακτήρα του, τι γίνεται? Είναι πνοή ζωής. Ο άνθρωπος αυτός μεταφέρει επάνω του όλο το μυστήριο της ζωής, στα αλήθεια της ζωής. Και όπως το μυστήριο της ζωής από τους πολλούς ανθρώπους δεν κατανοείται, συχνά και ο άνθρωπος που τύχει συναντήσεται να μην έχει θανατηφόρο κριτή μέσα του, για τους πολλούς από τους ανθρώπους, ακόμα και τους πολύ ειδικούς, δεν θα τον γνωρίσουν, δεν θα τον κατανοήσουν. Φοβάμαι δε μήπως το πάθουν όπως το έπαθαν πολλοί στην επίγεια ζωή του Χριστού, στην επίγεια ζωή πολλών ανθρώπων όπως του Σοκράτη, του Πλάτωνα, των μεγάλων πνευμάτων, που τους έλεγαν άρες μάρες και βλακίες και τους κατηγορούσαν και τους έλεγαν και εγωιστές. Γιατί δεν έβλεπαν, δεν μπορούσαν να διακρίνουν ότι οι άνθρωποι αυτοί μη έχοντας μέσα τους εσωτερικό κριτή θανατηφόρο, ήσανται πνοή ζωής στο λόγο τους, στις σκέψεις τους, στη δράση και στην αντίδραση. Ο άνθρωπος θα βιώνει μια ατέρμονη ευφροσύνη. Θα ακούει μέσα του θα έχει αγαπητός, ακόμα και αν δεν τον αγαπάει όλο το σύμπαν, ακόμα και αν δεν τον αγαπάει όλη η ανθρωπότητα. Και δεν θα είναι εγωιστικό αυτό, θα είναι γιατί θα ξέρει ότι είναι φως και μεταφέρει φως. Θα ξέρει ότι είναι υπηρέτης της ζωής, λειτουργός των μυστηρίων της ζωής. Και η χαρά είναι απίστευτα μεγάλη. Δεν περικλείεται, ούτε υποβιβάζεται, ούτε τιμάται. Τον βάζεις να ζει μέσα σε ένα στάβλο και θα είναι απέραντος. Τον βάζεις σε παλάτι και δεν ξυπάζεται. Τον ακούς και δεν θριαμβεύει. Τον δέχεσαι και δεν σε εκμεταλλεύεται. Είναι ένα άρωμα, μία πνοή που μεταφέρει, αναπνέει και εκπνέει τις ενέργειες της ζωηφόρες ζωής. Τόσο όσο βαθύς κοινωνός είναι της ίδιας της ζωής. Ενώ εξωτερικά ο άνθρωπος που φορά το σαμάρι της σοχιάς με τον εσωτερικό θανατηφόρο κριτή, εξωτερικά παρουσιάζεται ήρεμος, πολλές φορές με κύρος και κύριος, καθώς πρέπει, ευγενικός, κοινωνός, πολλές φορές ιδεολόγος, καλός, νομοταγής, ηθικός, δίκαιος άνθρωπος, και όλα αυτά που περικλείω στην φράση σε ωραία προσωπία για αυτόν, αυτές οι δυνάμεις μοιάζουν με φορέματα, με προσωπία, τα οποία χρησιμοποιεί εσωτερικά μέσα στο τρομακτικό θηρίο, το πολύμορφο κτήνος, τον τύραννο που βιώνει μέσα του την κρίση προς όλα. Πρώτα απ' όλα κρίνει την ίδια την ζωή. Αδυνατή να καταλάβει την ανισότητα,
την αδικία, την τραγικότητα των ανθρώπων που εκφράζουν κομμάτι της ζωής και βλέπει μέσα στον εαυτό του περισσότερο τον εαυτό του από τις δυνάμεις της ζωής. Μέσα του βάλετε το πνεύμα του και είναι γεμάτος από αρπακτικότητα, γεμάτος με μεγάλα ελαττώματα τα οποία τα μηχανεύεται, γεμάτος ψευτιά, γεμάτος χριστό εαυτό, γεμάτος συμφεροντολογικά πρέπει, γεμάτος υπερηφάνεια, γεμάτος αδιαλαξία, γεμάτος φούσκα, είναι γεμάτος με την ιδέα του εαυτού του, γεμάτος με την τέχνη να φαίνεται σπουδαίος ακόμα και εκεί που δεν είναι, τρελός μέσα του, είναι γεμάτος από αλαζονική ματαιοδοξία, την οποία με μεγάλη τέχνη και δύναμη κρύβει, γεμάτος καύχηση, εσωτερική και εξωτερική, είναι γεμάτος με εσωτερικούς απειλητικούς λόγους προς εκείνους που αντιτάσσονται, συμφέροντά του, στόχους του, και ενεργώντας πάντοτε εκ του ασφαλούς, γεμάτος σπουδαία διδάγματα, βρίσκεται μόνος του να διδάσκει ο ίδιος, ποτέ όμως να μην διδάσκεται, να νομοθετεί και ποτέ να μην εφαρμόζει αυτά που ο ίδιος θέτει, αυτά που ο ίδιος νομοθετεί. Απίστευτος. Ζει και παρουσιάζεται εξωτερικά σαν οδηγός της ζωής και μέσα του είναι γεμάτος τύφλα. Τυφλοί οδηγούν τυφλούς. Αφού κανένα μέτρο δεν δύναται να μετρήσει τα βάθη της υποκρισίας του. Έτσι, εσένα αγαπημένη μου αναγνώστη και ακροατή τώρα, ας μη σε γελάει η διπροσωπία, γιατί γνώρισμα των διπρόσωπων είναι να βλέπουν τα ελαττώματα των άλλων και ποτέ τα δικά τους. Και ενώ λένε ότι βλέπουν τα δικά τους, και ενώ λένε ότι βλέπουν τα ελαττώματά τους, θα είναι ψέματα, ψεύδο. Τα βλέπουν, αλλά μέσα τους κρατάνε ότι αυτοί ας τα έχουν, εσύ να μην τα έχεις. Έτσι και αυτό. Η δύναμη της φαντασίας του ανθρώπου αυτού που φοράει το τέταρτο σαμάρι και έχει αυτόν τον θανατηφόρο κριτή, και πάλι λέω ότι μιλάω ακόμα για το ένα από τα προσωπία του. Η δύναμη της φαντασίας του, τα οραματά του, η δουλειά του, τα επαρχοντά του γίνονται για αυτόν τον άνθρωπο ο ανώτερος σκοπός της ζωής του. Όλα αυτά είναι μέσον και όχι ο σκοπός της ζωής μας εδώ. Και όταν το μέσον γίνει μέσα σου, στο νου σου και στα πιστεύω σου, στις προθέσεις σου, στο βαθύ αυτό σου σκοπός της ζωής σου και αξιολογείται η ζωή σου από αυτά, τότε αυτό είναι και ονομάζεται είδωλο, ονομάζεται Θεός ψεύτικος. Μόνο ψεύτικος. Ο άνθρωπος που φορά αυτό το σαμάρι είναι ο κατεξοχήν ευρετής των ψεύτικων θεών. Ένας από τους ψεύτικους θεούς που η ανθρωπότητα έχει καταπιεί νομίζει ότι με τη γνώση θα λυτρωθεί. Υπάρχει γνώση η οποία οδηγεί στο θάνατο, υπάρχουν γνώσεις οι οποίες φουσκώνουν τον άνθρωπο, τον καταστρέφουν, υπάρχουν γνώσεις οι οποίες μπορεί να είναι δίκαιες και καλές και θρησκευτικές και έχουν μέσα τους εξουσία να σε κάνουν σκληρό και απάνθρωπο, και να μην φαίνεται αυτό, με το γάντι να κόβεις, αδελφέ, εγώ για το καλό σου στο λέω, αδελφέ μου, αμάρτησες και είσαι κολλασμένος, αδελφέ μου, τι λες, αδελφέ μου. Τα συναισθήματα και τα αισθήματα του ανθρώπου, οι σκέψεις του είναι οροθετημένες μέσα στην δίψα του για επιτυχία, για ισχύ
και τον κάνουν να επιλέγει κάθε δουλειά που του εξασφαλίζει αρχηγικές θέσεις. Όλο αυτό είναι ανάγκη για αυτόν τον άνθρωπο, γιατί έτσι ενδιαφέρεται πάρα πολύ για αυτό που είπαμε, οι σκοποί της ζωής έγιναν θεοί. Είναι σαν να ψάχνει το Θεό του μέσα στην ύλη, μέσα στα ονειράκια του, μέσα στις βολτίτσες του, μέσα στις πισίνες, μέσα στα χρυσά παπουτσάκια. Έτσι όμως, για να φτάσει εκεί, επιλέγει αρχηγικές θέσεις, επιλέγει δουλειές που του παρέχουν δόξα, τιμές, χειροκροτήματα, επένους μεγάλους. Εκστασιάζεται κυριολεκτικά όλο το είναι του με θέσεις που του προσφέρουν τα πιο πάνω. Θέλει και πασχίζει με κάθε μέσον και με κάθε τρόπο να είναι αρχηγός όλων των γύρων του. Διψάνει είναι αγρότης να είναι αρχηγός των αγροτών. Εάν είναι κυβερνητικός να είναι αρχηγός των κυβερνώντων. Εάν είναι παπάς, διψά να είναι αρχηγός των παπάδων. Εάν είναι αναρχικός, διψά να είναι αρχηγός των ανακριτών. Αν είναι άνεργος, διψά να είναι αρχηγός των άνεργων. Αν είναι απατεώνας, να είναι αρχηγός των απατεώνων. Αν είναι πόρνος, να είναι αρχηγός των πόρνων. Αν είναι ψεύτης, να είναι αρχηγός των ψεύτης. Όλα του κάνουν και οι δουλειές, τα πάντα του κάνουν, αρκεί να άρχει. Επειδή ο εσωτερικός του τύραννος είναι ο πιο φοβερός από όλους τους τυράννους όλων των άλλων Σαμαριών, άνετα κουμαντάρει όλα τα άλλα Σαμάρια. Γι' αυτό ο άνθρωπος αυτός άνετα κυριαρχεί στις θέσεις και στις εξουσίες του κόσμου τούτου. Άνετα κυβερνάει τα άλλα Σαμάρια, για πλάκα τα έχει. Σαν καραμέλα τα καταπίνει, δεν προλαβαίνει το καταθλιπτικό να δει που θα πάει. Δεν καταλαβαίνει ο εσωτερικός τρομοκράτης τι δύναμη έχει. Δεν καταλαβαίνει όπως ένας άγριος, δεν καταλαβαίνει την υπεροχή ενός μορφωμένου ανθρώπου, που ανά πάσα στιγμή ο άνθρωπος αυτός μπορεί να τον τελειώσει σε μια κολαγάρδη και αυτός δεν με ξέρει που θέλει να πάει. Όλα το κάνουν αρκινάρχη. Επειδή βιώνει μέσα του ο άνθρωπος που έχει το τέταρτο Σαμάρι, τον εσωτερικό τύραννο, το θανατηφόρο κριτή, είναι πιο φοβερός από όλους τους άλλους τυράννους των υπόλοιπων Σαμαριών. Άνετα τους κουμαντάρει και αυτό προσδιορίζεται ως αρχηγός τους. Το ίδιο εκδηλώνεται και εσωτερικά, το ίδιο εκδηλώνεται και εξωτερικά. Αυτός κυβερνά όλα τα άλλα Σαμάρια, γιατί μέσα του κρατάει δικαιούμενα σας κυβερνώ. Μέσα από αυτό το δικαιούμενα σας κυβερνώ κρίνει τους πάντες και τα πάντα σαν άλλος αυτοδιοριζόμενος δικαστής. Σαν άλλος ειδικός είναι ανακριτής, σαν άλλος ειδικός των ειδικών, σαν άλλος ειδικός νομοθέτης, σαν άλλος κυρίαρχος, σαν άλλος που μόνο αυτός έχει το δικαίωμα να ρωτά και να απαιτεί απαντήσεις. Ναι. Σε αυτή την εσωτερική κρίση προς τους πάντες και τα πάντα βρίσκεται ο καταχθόνιος θανατηφόρος και ολέθριος εσωτερικός του τύραννος στο δηλητήριο της οχιάς που είναι, ενώ κρίνει στερείται μέσα του την πνευματική διάκριση της ζωής. Δεν τον ενδιαφέρει, δεν τη χρειάζεται. Ακόμα και αν έχει ή αν αποκτήσει, πάλι θα τη χρησιμοποιήσει υπέρ του, συμφέροντός του. Όταν ένας άνθρωπος στερείται μέσα του την διάκριση, γίνεται ακατάλληλος για οποιαδήποτε κρίση. Και εφόσον κρίνει χωρίς να έχει την πνευματική διάκριση, τότε η κρίση του γίνεται ανάπηρη, αποδεικνύεται κατάκριση και προς τον εαυτό του και εχθρότητα προς το κρινόμενο. Ναι, αλλά τον άνθρωπο αυτό δεν τον ενδιαφέρουν αυτά. Τον ενδιαφέρει ο εαυτός του. Τον ενδιαφέρουν τα εγώ του, οι επιτυχίες του, η ζωήτσα του, η σκοπή του, τα όνειρά του. Αυτά γίνονται μέσα του Θεός. Μετρά και εκτιμά τον εαυτό του και τους γύρω του σύμφωνα με τα μέτρα της δικής του επιτυχίας. Δουλειές που θα του τέριαζαν επίσης είναι
διευθυντής πρόεδρος μεγάλων εταιριών, κυβερνητικός άρχοντας, θρησκευτικός ηγέτης, μεγαλοέμπορος, μεγαλογιατρός, δικαστικός ανακριτής, αεροπαγίτης, δημοσιογράφος, εφοπλιστής σύμβουλος επιχειρήσεων, μεγαλοβιομήχανος, υψηλόβαθμος στρατιωτικός και ιδιαίτερα τραπεζίτης. Τέτοιου είδους εργασία του ταιριάζουν γιατί φανερώνεται σε όλους η δύναμη, η άνεση, η επιτυχία που φαίνεται ολοκάθαρα η ικανότητα της κυριαρχίας του. Κυρίαρχη αυτού του σωμαριού και όλων αυτών στην παγκόσμια ανθρωπότητα αποκαταβολής κόσμου, δυστυχώς για αυτούς, είναι οι έχοντες την εξουσία του χρήματος. Η δυσδιαιτικότητα που πηγάζει από την ασφάλεια που του παρέχει η θέση του ανθρώπου αυτού εκδηλώνεται με τη μορφή ερωτήσεων και στοχεύει να αναδείξει τον εαυτό του ισχυρότερο από κάθε άλλον και υποδιέστερους όλους τους άλλους. Με ένα λεπτό τρόπο που φαίνεται ολοκάθαρα το υπερέχον του και δείχνει ολοκάθαρα το λιγότερο των άλλων. Αυτά συμβαίνουν σε όλες τις εσωτερικές και εξωτερικές επαφές και το κάνει με τόσο υψηλή τέχνη, γι' αυτό που χαρακτηρίζει τον τύραννο της εσωτερικής υποκρισίας, αφού το βασικό προσωπείο είναι υποκριτικό εγώ. Υποκριτές, καθαρίσατε πρώτα το εντός του εαυτού σας και τότε θα καθαρίσετε και το έξω. Λόγια αιώνια και αθάνατα κύρους. Υποκριτές, σας βλέπω, είπε ο αρχηγός της Λούξης, και το ιερό όν της θεϊκής υποστάσεως. Εάν δεν διώξετε την υποκρισία και το θανατηφόρο, την σκληρότητα και όλο αυτό τον εμπεγμό που κάνετε στους αδυνάτους, ποιος άραγε θα σας βοηθήσει στην δύσκολη ώρα σας? Και θα συνεχίσουμε πάλι με τον θανατηφόρο κριτή, το τέταρτο σαμάρι της σοχιάς, που έχω σκοπό για όσους μόνο ενδιαφέρονται. Μιλάω μόνο σε αυτούς που ενδιαφέρονται και δεν απευθύνομαι καθόλου σε όποιον δεν ενδιαφέρεται. Αν κάποιοι από αυτούς έχουν να πούνε καλύτερα πράγματα από εμένα και ωραιότερα, καταθέτω το σεβασμό μου, είμαι έτοιμος να τους ακούσω, αλλά όχι να με διδάξουν. Παρακαλώ να διδάξουν τον εαυτό.